Γεια σας, είμαστε η Homo Roboticus και θέλουμε να σας παρουσιάσουμε το έξυπνο φαρμακείο που αποτελεί τη λύση για την προστασία των φαρμάκων των καταναλωτών. Τα περισσότερα φάρμακα απαιτούν χαμηλές θερμοκρασίες για να διατηρήσουν τη σταθερότητά τους, επειδή είναι ευαίσθητα σε υψηλές θερμοκρασίες, ενώ η μη τήρηση των συνθηκών αποθήκευσης μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια της φαρμακευτικής αξίας τους. Οι θερμοκρασίες αλλίευσης μπορούν να προκαλέσουν αποσύνθεση των φαρμάκων, μείωση της δραστηριότητάς τους ή ακόμη και τη δημιουργία επιφυλακτικών παραγόντων. Τι μπορούμε όμως να κάνουμε στη χώρα μας, αφού οι θερμοκρασίες φτάνουν μέχρι και τους 35 βαθμούς Κελσίου? Το έξυπνο φαρμακείο είναι η λύση για την σωστή αποθήκευση και διαχείριση των φαρμάκων. Η χρήση ρομποτικού αυτοματισμού με τη χρήση αισθητήρων εξασφαλίζει τη σταθερή θερμοκρασία των φαρμάκων στους 25 βαθμούς Κελσίου για την αποτελεσματική και ασφαλή αποθήκευσή τους. Η τεχνολογία του έξυπνου φαρμακείου θα έχει θετική επίδραση στην φαρμακευτική περίθαλψη. Θα βοηθήσει στην αποτροπή αλλοιώσεων τόσο κατά την αποθήκευσή τους, όσο και κατά τη διάθεσή τους, διατηρώντας την ποιότητα των συσκευασμάτων σταθερή. Εξοπλισμός που χρησιμοποιήθηκε: ένα breadboard, ένα Arduino Uno, αντιστάσεις, ένα ρελέ, μία οθόνη, ένας αισθητήρας θερμοκρασίας, ένα τροφοδοτικό, ένας ανεμιστήρας υπολογιστή, ένα πλακίδιο Peltier. Το έξυπνο φαρμακείο λειτουργεί ως ακίνητος φρουρός για την προστασία των φαρμάκων που φυλάσσει. Ο μικροελεκτρής Arduino ατέρμονα λαμβάνει από το θερμόμετρο τις ενδείξεις θερμοκρασίας και όταν πλησιάσει τους 25 βαθμούς Κελσίου, ανάβει το κόκκινο LED και ενεργοποιείται το πλακίδιο Peltier και ο ανεμιστήρας που είναι σε επαφή με τη θερμή πλευρά του πλακιδίου. Όταν η θερμοκρασία κατέβει κάτω από τους 25, ανάβει το πράσινο LED, απενεργοποιείται το πλακίδιο Peltier και σβήνει ο ανεμιστήρας. Έτσι, η θερμότητα απομακρύνεται από το χώρο του έξυπνου φαρμακείου και διατηρείται πάντα στα επιθυμητά επίπεδα. Με την οθόνη μπορούμε να ελέγξουμε κι εμείς τη θερμοκρασία που επικρατεί στο εσωτερικό του έξυπνου φαρμακείου. Συνολικά, το έξυπνο φαρμακείο μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο στην κοινότητα και οπουδήποτε ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες σε υψηλά επίπεδα, προσφέροντας προστασία στα φάρμακα και κατ' επέκταση στην υγεία μας. Την κατασκευή μας την παρουσιάσαμε στο δήμαρχο της πόλης Μεσσήνης, κύριο Γεώργιο Αθανασόπουλο, ο οποίος εντυπωσιάστηκε από τη δημιουργικότητά μας και μας έδωσε όθηση για να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας!